φτάσαμε επιτέλους στη Σκιάθο. Πήγαμε, αφήσαμε τα πράγματα στο ξενοδοχείο γιατί το δωμάτιο δεν ήταν έτοιμο. Φτάσαμε στο Βρωμόλυμνο, πάμε να κάνουμε βουτιές. Έχει πάρα πολύ υψηλή θερμοκρασία, έχουμε σκάσει. Αυτό εδώ πέρα είναι το αμάξι μας. Πήραμε καινούριο μοντέλο. Πολύ συνεργάσιμος ο κύριος, θα σας τα πούμε βέβαια και στη συνέχεια. Προς το παρόν έχουμε πληροφορηθεί ότι στο Πόρτο Παραντίσο έχουν 30 ευρώ το σετ ξαπλώστρες. Πάμε λίγο να δούμε τι γίνεται γιατί έχουμε ακούσει και πολλά διάφορα. Έχουμε πάρει και ομπρέλα. Θα σας πούμε γενικά τι παίζει στο νησί. Θα σας πούμε λίγο γενικά τι παίζει, ναι. Ακριβώς. Και πάμε να δούμε την παραλία. Να και η παραλία. Δείτε πόσο όμορφα νερά έχει. Και ετοιμαζόμαστε να βοτήξουμε γιατί πραγματικά έχει πάρα πολύ ζέστη. Ένα beach bar είναι το οποίο έχει 30 ευρώ το σετ ξαπλώστες όπου και να κάτσεις. Εμείς προτιμήσαμε να στρώσουμε καλύτερα. Εδώ πέρα. Γεια σου αγάπη μου. Γεια σου αγάπη. Και πάμε να βουτήξουμε. Φτάσαμε και στο δωμάτιο. Ήρθαμε, αυτό είναι το μπάνιο. Αφήσαμε λίγο τα πράγματα, απλά έβγαλα λίγο τον Παναγιώτη έξω για να σας δείξω το δωμάτιο. Καθρέφτη, τηλεόραση. Είμαι περίεργη βασικά να δω τι θέα θα έχουμε. Για να βγούμε λίγο στο μπαλκόνι. Βλέπουμε το κεντρικό και θάλασσα εδώ πέρα. Νομίζω μια χαρά είμαστε. Βασικά εμείς θέλαμε να βλέπουμε λίγη θάλασσα. Αλλά είναι τέλειο το δωμάτιο. Καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Λοιπόν, ετοιμαστήκαμε, στολιστήκαμε, είμαστε έτοιμοι. Πάμε να βρούμε το έργο που έχουμε κάνει την κράτηση να φάμε. Γενικά έχει πάρα πολύ ζέστη σήμερα. Σήμερα πήγαμε στο Βρωμόλυμνο τελικά. Πάρα πολύ ωραία παραλία, να την επισκεφτείτε οπωσδήποτε. Ήρθαμε λίγο, ξεκουραστήκαμε και τώρα θα βγούμε να κάνουμε μια προκήρυξη στο κέντρο. Το κατάλημά μας είναι μέσα στο κέντρο και θα κάτσουμε να φάμε κιόλας γιατί το πρωί δεν έχουμε φάει σχεδόν τίποτα, να έχουμε κάτι σνακ. Ακριβώς, είμαστε με κάτι σνακ. Γενικά ήταν λίγο δύσκολη η πρώτη μέρα γιατί έπρεπε να έρθουμε εδώ πέρα, να δούμε το χώρο, λίγο να εγκληματιστούμε λίγο με το περιβάλλον και τον τόπο εδώ πέρα. Την περιοχή, πώς θα πηγαίνουμε στο πάρκινγκ και όλα τα σχετικά. Τώρα θα πάμε να φάμε. Θα σας δείξουμε και εκεί κάποια πλάνα. Σίγουρα. Είναι ένα μαγαζί πολύ basic. Έχουμε και στη Θεσσαλονίκη το έργο φυσικά και στην Αθήνα. Και στην Αθήνα. Ακριβώς. Γνώριμα πράγματα θα φάμε. Δουλεύει all day, πρωινό, μεσημεριανό, βραδινό. Πολύ τώρα ωραία έχει μαγαζί. κάποια ωραία πιάτα, θα πάμε να τα δούμε, να τα πάμε να τα δούμε. Μην κάνεις πόλη στα παιδιά. Θα τα δουν όλα τώρα. Καθίσαμε στο Έργον Αγορά. Λοιπόν, περιμένουμε τα πράγματα που παραγγείλαμε. Ήρθε και η σαλάτα μας. Δεν είχε το πενιρίλι του Παναγιώτη, η αλήθεια είναι. Κρίμα. Κρίμα, full. Δεν πειράζει, θα πάμε κάτι άλλο. Μην κάνεις έτσι για το φαγητό. Ήρθανε και τα πέτουρά μου και το στικ του Παναγιώτη. Καλή μας όρεξη. Ήρθαμε για κοκτέιλάκι. Φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Άντε να το δούμε, παιδιά. Αυτό το μαγαζί είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι μέσα στο κέντρο. Έχει και για φαγητό. Και πάμε να δοκιμάσουμε τα κοκτέιλάκια μας. Καλημέρα από το όμορφο νησί της Σκιάθου. Δεύτερη μέρα στο νησί και είμαστε έτοιμοι να αναχωρήσουμε για την κρουαζιέρα μας. Θα πάμε σήμερα στα Λαλάρια και στο νησί της Τσουγκριάς και θα δούμε και τη σπηλιά της Φώνισσας. Η παραλία Λαλάρια βρίσκεται στο βόρειο τμήμα του νησιού, ενώ είναι γνωστή για τα βότσαλα και τα υπέροχα νερά της. Φτάσαμε και Τσουγκριάν, να το καραβάκι μας που μας άφησε, έχει εξέδρα να κατέβουμε. Έχει και 2 beach bar
και εξαπλώστες. Εμείς στήσαμε εδώ πέρα την ομπρελίτσα μας. Δείτε πόσο όμορφα είναι, πάμε να κάνουμε βουτιά. Η θερμοκρασία είναι πάρα πολύ υψηλή. Να ξέρετε, έχει πάρα πολύ ζέστη. Δεν ξέρω, δηλαδή περπατάς και στάζουμε. Περπατάμε και στάζουμε, όχι τίποτα άλλο. Είναι ανυπόφορη, οπότε θέλει σίγουρα να είσαι μόνο μέσα στη θάλασσα. Ο Πάνος πήγε να φέρει λίγο πάγο και είμαστε έτοιμοι να βουτήξουμε. Καλησπέρα από το δωμάτιο. Λοιπόν, βρίσκομαι στο μπαλκόνι του ξενοδοχείου μας. Έχω πει τον Παναγιώτη να πάει να φέρει το αυτοκίνητο για να φύγουμε. Θα πάμε να φάμε στο Εξαντάς, αυτό που σας λέγαμε, το υπέροχο εστιατόριο με τα πολύ ωραία πιάτα. Θα πάμε να δοκιμάσουμε τα πιάτα του. Έχει πάρα πολύ ζέστη, η αλήθεια είναι. Οπότε σας αφήνω να κατέβω και θα σας δείξουμε το εστιατόριο και από κοντά. Φτάσαμε στις κουκουναριές. Δείτε εδώ, παραλία, λάδι, καθαρότατη. Νοικιάσαμε ξαπλώστρες εδώ πέρα. 15 ευρώ το σετ έχει, παιδιά, χωρίς τίποτα. Εμείς τώρα βρήκαμε και καθίσαμε πρώτη σειρά. Έχουμε πάρει και καφεδάκια και είμαστε έτοιμοι να πάμε να απολαύσουμε το μπάνιο μας. Εγώ σας παίρνω μαζί μου και στη θάλασσα. Δείτε εδώ νερά. Απίστευτο. Και είναι και ζεστή, έτσι. Η ώρα είναι 9.30 το πρωί. Δείτε πόσο κόσμο έχει στις 9.30. Μετά δεν ξέρω τι θα γίνει. Νομίζω χαμός. Καλησπέρα, παιδιά. Καθίσαμε σε μια πάρα πολύ ωραία παραδοσιακή ταβέρνα εδώ πέρα στο κέντρο του Σκιάθου. Το Καλό Πηγάδι, οικογενειακή επιχείρηση. Υπόσχεται πολλά και τώρα θα το δοκιμάσουμε. Άμα είναι έτσι όπως τα λένε. Πάντως θέλω να είναι πεντανόστιμα. Άντε να δούμε. Δείτε πόσο όμορφη θέα έχουμε. Βρισκόμαστε στο Μπούρτζι. Θα ανεβούμε τώρα προς τα πάνω να το δούμε. Εδώ πέρα είναι τα κλαμπάκια. Και πάμε να δούμε το Μπούρτζι. Κοκτέιλάκι στο Μπούρτζι. Καλή μας απόλαυση στην υγειά μας. Είναι υπέροχο, δείτε εδώ, έχει και για δείπνο, θέα θάλασσα. Καλημέρα, βρισκόμαστε στο Μπούρτζι. Έχουμε έρθει για φωτογράφηση. Ο Πάνος εκεί κλασικά με περιμένει να τραβήξω για το vlog. Δείτε πόσο όμορφη και γαλήνια είναι η θάλασσα. Εδώ πέρα είναι το λιμάνι και φαίνεται έτσι η χώρα της Σκιάθου. Και πάμε ψηλά να βγάλουμε φωτογραφίες για να έχουμε καλύτερη θέα. Και για φωτογραφίες στη χώρα. Δείτε πόσο όμορφα είναι ακόμα πάρα πολύ νωρίς. Και αν θέλετε να βγάλετε φωτογραφίες νωρίς. Εδώ το βράδυ δεν μπορείς να περάσει τον κόσμο. Όντως, δεν μπορείς να περάσεις. Ενώ τώρα είναι πιο χαλαρά. Οπότε, άμα θέλετε να βγάλετε φωτογραφίες, καλό είναι να έρθετε νωρίς. Που είναι λίγα άτομα, μόνο οι ντόπιοι, λίγοι τουρίστες που έρχονται από το λιμάνι λόγω καραβιού. Έτσι είναι πιο όμορφα και πιο ήσυχα. Τελευταίο βράδυ στη Σκιάθο, είμαστε στις Μαξιλάρες. Ήρθαμε να δούμε την εκκλησία. Ο Παναγιώτης ήδη βγάζει φωτογραφίες, έχει πάρα πολύ ζέστη. Όλοι κάθονται και είναι με τις βεντάλιες στα κοκτέιλάδικα. Πάμε και εμείς να πιούμε ένα τελευταίο κοκτέιλάκι, γιατί δυστυχώς αύριο φεύγουμε. Τελευταίο κοκτέιλάκι στη Σκιάθο με θέα το Μπούρτζι. Αύριο φεύγουμε δυστυχώς, περάσαμε τέλεια και πάμε να απολαύσουμε το κοκτέιλ μας. Καλημέρα! Τελευταία μέρα στο νησί.
Πάμε Βρωμόλιμνο για μπάνιο. Ο Παναγιώτης κουβαλάει και την ομπρελίτσα μας. Καφεδάκια, φούρνο του Ντάνου. Και φύγαμε για το τελευταίο μπάνιο πριν αναχωρήσει το καράβι μας. Τελευταίο γεύμα στη Σκιάθο. Περιμένουμε να φάμε κάτι γρήγορα γιατί σε λίγο έρχεται το καράβι μας και θα πρέπει να φύγουμε. Ωραία ήτανε. Μόλις παραδώσαμε το αμάξι. Παραδώσαμε και το αμάξι μας. Πήγαμε και για μια ναπανάκι στο Βρωμόλιμνο τελευταία μέρα. Τώρα θα φάμε κάτι πρόχειρο και θα. Σήμερα γενικά είμαστε λίγο στο πόδι, οπότε ήταν όλα λίγο γρήγορα. Έχουμε και τις βαλίτσες μαζί μας, όλα γενικά. Οπότε να φάμε κάτι γρήγορα και να επιβιβαστούμε για να γυρίσουμε πίσω στη Θεσσαλονίκη.